Σκολιότανε με εξορκισμούς και με τέτοια, πάτερ? Έκανες? Ναι, πόσες φορές είχε σπάσει το πόδι τη λεκάνη. Που άλλοι παπάδες δεν τα διαβάζαν. Δηλαδή έκανε εξορκισμούς? Βέβαια. Πετυχαίνανε εξορκισμοί? Πολύ. Ο κόσμος. Στην Ελλάδα. Ναι. Είχατε δει δαιμονισμένους και τέτοια εσείς? Αμέ, εδώ που χτυπιόντουσαν τι κάνανε τη ράνα. Ο ίδιος αρρώστανε. Κάτι θα του τύχαινε. Κάτι έπαιρνε πάνω του, Αλλά επειδή λυπότανε, το έκανε. Και πάθαινε ατυχήματα ο πάτερ μετά? Αμέ. Από τα δαιμόνια που έβγαζε δηλαδή? Ναι. Τα έπαιρνε αυτός πάνω? Ναι. Νοσοκομεία, πράγματα, σπασίματα, τα πόδια. Πολλά ατυχήματα δηλαδή? Πολλά, ναι. Δεν θα ξαναδιαβάσω, αλλά τη λυπότανε, είτε άντρας ήτανε, παιδί ήτανε και το διάβαζα. Έχετε δει κανένα περιστατικό πολύ ακραίο με τον πάτερ? Φοβηθήκαμε που θα έπαιρνα και την αστυνομία. Είχε τρελαθεί τελείως, ένα 17-18 χρονών, φώναζε, χτυπιότανε, έσπαγε τα πράγματα. Όταν τον διάβασε, την τρίτη μέρα, σαν να μην είχε γίνει απολύτως τίποτα. Έχουν περάσει αρκετές μέρες από την πρώτη επίσκεψή μου στο σπίτι του ιερέα. Από τότε έως και σήμερα έχουν εξελιχθεί νέες δραστηριότητες και στον εξωτερικό αλλά και στον ιστορικό χώρο. Όλο αυτό το διάστημα προσπάθησα να βρω μια λογική εξήγηση για το τι μπορεί να συμβαίνει σε αυτό το σπίτι. Ως και σήμερα τίποτα λογικό δεν βρήκα και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να πάω ξανά. Για να πάρω απαντήσεις από το ίδιο το σπίτι, θα μείνω όσο περισσότερο αντέξω. Σε αυτό το ταξίδι με συνοδεύουν ακόμα 2 μέλη μας για να μπορέσουμε να κάνουμε καταγραφή ταυτόχρονα σε όλα τα επίπεδα του σπιτιού. Η νύχτα αυτή ίσως μας δώσει τις απαντήσεις που ψάχνουμε. Πιθανόν αυτό το σπίτι να ψάχνει να βρει έναν αποδέχτη για να δώσει κάποια μηνύματα. Ίσως να είναι και η ευκαιρία να συλλέξουμε στοιχεία που θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε την απέναντι όχθη. Το μόνο σίγουρο είναι ότι ο κόσμος μας κρύβει πολλά μυστήρια που ακόμα δεν τα έχουμε ανακαλύψει και ένα από τα πολλά είναι και το μυστήριο της ζωής και του θανάτου. Αυτό είναι και το δικό μου κίνητρο που με κάνει να ψάχνω αυτές τις υποθέσεις με τόσο αιμονή. Ίσως καταφέρω κάποια στιγμή να κατανοήσω αυτό το μυστήριο. Είδες αυτό τώρα που έγινε με τις μπαταρίες? Ναι, δηλαδή... Όχι, τράβα πάνω. Όλο το βράδυ τη φόρτισα την μπαταρία. Το προηγούμενο βράδυ και ανάβει 2 δευτερόλεπτα εδώ μέσα και σταματάει. Τυχαίο, δεν νομίζω. Δεν ξέρω, θα δείξει. Και είχε και άλλα φαινόμενα, Γιώργο, Ναι. Και κάτι έπαθε χθες, αλλά δεν πρόλαβε να μου πει. Ήρθαμε με τα παιδιά μαζί. Το είδα το βίντεο που μου στείλε με το... Με το σταυρουδάκι λες. Πάω, ναι. Ευθεία, όλο ευθεία. Ήτανε καλό. Και δείχνει αν είδες, τα κλειδιά τα κράταγε, τα δείχνει στο βίντεο. Ναι. Και κουνιόταν αυτό μόνο του. Και δεν κουνιόταν απλά, έκανε πολύ μεγάλη κίνηση. Έκανε κίνηση. Λες και το φύσαγε αέρας. Μπράβο. Το είδα το βράδυ δηλαδή που μου το έστειλες και έπαθα κακό. Στην αρχή νόμιζα ότι είναι το κλειδί πάνω και είναι το air condition. Αλλά μετά είχε βγάλει το κλειδί, δεν γίνεται να το είδα το βίντεο, λέω ρε έλεξε το air condition. Όχι, μου λέει να τα δείχνει στο βίντεο, λέει τα κλειδιά. Και είδες και πως κουνήθηκε το βίντεο. Ένα θόρυβο. Ναι. Έχει φαινόμενα πάντως εκεί πάνω. Κάτι παίζει εκεί πέρα, δεν υπάρχει άλλη λογική εξήγηση.
κλείνω το φως εκεί, Ναι. που είναι ο ανεμιστήρας, έχει το κουμπί και η τηλεόραση. Και τις περισσότερες φορές ανάβει μόνο του. Ποιο? Τώρα μήπως είναι κάτι ηλεκτρολογικό εκεί, πώς το εξήγησα εγώ. Ο ανεμιστήρας. Και ο ανεμιστήρας, να, αυτό το κόκκινο το κουμπί, Ναι. που φέγγει κάτω στο αυτό, Το κλείνω. Το κλείνετε. Και το πρωί είναι έτοιμο να μένω. Δεν γίνεται αυτό γιατί είναι μπουτόν. Πρέπει να το πατήσει για να κλείσει ή να ανοίξει. Είναι μπουτόν ονό. Αυτό εδώ το κλείνω. Αυτό το πρωί μια φορά δεν θα είναι. Τη δεύτερη μέρα όμως το βρίσκω αναμένο. Έτοιμο, σε περιμένει. Ναι. Ο εξωτερικός χώρος του σπιτιού είναι φορτισμένος με πολύ αρνητική ενέργεια και νιώθουμε έντονα μια παρουσία να μας παρακολουθεί. Ένας άνεμος μας ακολουθεί σε κάθε μας βήμα. Ακούμε ψιθύρους σε όλο τον εξωτερικό χώρο του σπιτιού και το πιο έντονο συναίσθημα είναι ο φόβος ότι κάτι κακό θα συμβεί. Η νύχτα είναι βαριά και συνεχώς ακούμε έναν θόρυβο δίπλα μας, σαν βήματα μας ακολουθούν συνέχεια. Νιώθουμε την απειλή ξεκάθαρα και ο φόβος μας έχει κυριεύσει. Όλοι μας νιώθουμε τα ίδια συναισθήματα και όλοι μας βλέπουμε και ακούμε τα ίδια πράγματα. Κάνουμε μια γραφή στο χώρο του σπιτιού. Ένα περικό καρότσι, ίσως το χρησιμοποιούσε ο πάτερ. Ή κάποιος άλλος που έμενε εδώ. Εδώ είναι ίσως του σπιτιού που συμβαίνει κάποιο ξύλο. Τώρα φοβήθηκα να κλείσει η πόρτα πολύ απότομα. Δεν ξέρω τι να πω.
Λοιπόν, φύγανε τα παιδιά, χωριστήκανε στα άλλα διαμερίσματα, στον πάνω όροφο, οπότε έμεινα μόνος μου εδώ. Αυτό δεν είναι εξωτερικό τώρα. Αγιολόγιο, ημερολόγιο. Γίνεται, πρέπει να πάρω κάμερα στο χέρι, γιατί αυτό δεν ήταν λογικό. Αυτό δεν είναι. Ένα περιστατικό που συνέβη. Έπεσε ένα βιβλίο. Αυτό μπορεί να είναι και ένα τυχαίο γεγονός βέβαια. Να μην είχε τοποθετηθεί καλά και να έπεσε. Αλλά ήταν ένα θέμα όλο αυτό. Βρίσκομαι μόνος μου σε αυτό το χώρο. Το πρώτο πράγμα που προσπαθώ να κάνω είναι να βάλω τη λογική μου να σκεφτεί. Δηλαδή, πέφτοντας κάποιο αντικείμενο κάτω, μπορεί να ήταν απλά ένα τυχαίο γεγονός, να μην ήταν καλά τοποθετημένο ή να ήταν κάτι το οποίο δεν έγινε. Ναι, δύο περιστατικά μαζί. Αφήστε τα πράγματά μου εδώ. Τα σκυλιά έξω δεν έχουν σταματήσει λεπτό. Νομίζω ότι είναι... Τα σκυλιά έξω δεν σταματάνε λεπτό. Γίνεται ένας χαμός. Προσπαθώ να κάνω λήψεις και τον εαυτό μου αλλά και τον περιβάλλοντα χώρο. Και πάλι ένας θόρυβος, σαν κάτι να πέσε κάτω. Προσπαθώ να μην διαταράξω την ησυχία, γι' αυτό δεν έχω ανάψει και φώτα. Προσπαθώ το σπίτι να τα αφήνω στην κατάσταση που είναι, χωρίς να υπάρχει άτομο μέσα. Γι' αυτό το λόγο δεν κάνω παρεμβολή και δεν θέλω να διαταράξω αυτή την ησυχία. Όπως και όλα τα παιδιά τους παρακάλεσα να μην ανάψουν φώτα, να είναι με τους φακούς, ώστε να είναι φυσικά όπως είναι όταν δεν υπάρχουν άνθρωποι.
που δεν υπάρχουν. Εδώ πέρα ζούσε ο παπάς, ίσως ήταν ένας χώρος προσωπικός του. Μπορώ να πω ότι είναι και το καλύτερο συναίσθημα, αλλά θα την παλέψω όσο μπορώ. Το σπίτι τρίζει, το σπίτι δονείται. Νιώθω το πάτωμα και το χώρο εδώ μέσα να δημιουργεί μια δίνη. Τα σκυλιά στο μεταξύ έξω δεν σταματάνε λεπτό. Λες και υπάρχει κάποιος άνθρωπος και αισθάνονται εμένα την παρουσία μου. Τα παιδιά έχουν πάει και κάνουν περιμετρικά και ο Χρυσός έχει ανέβει πάνω. Ο ένας είναι σε εξωτερικό χώρο και ο άλλος στον εσωτερικό. Εγώ θα κάτσω, γυρνάω, κινούμαι μες στα δωμάτια όπως μπορέσω και καταλάβω. Εντάξει, πρέπει να φωνάξω τα παιδιά μέσα, δεν γίνεται αυτό, δεν κάθομαι άλλο εδώ μόνος μου, σε καμία περίπτωση. Εδώ κάτι είναι επιθετικό, για κάποιο λόγο θέλει να μην υπάρχει παρουσία μου εδώ μέσα. Κάτι δεν με θέλει σε αυτό το σπίτι. Δεν θέλει κάτι να βρίσκομαι εδώ. Μπαστούνια και εικόνα. Η εικόνα δεν ξέρω που ήτανε. Τα μπαστούνια πάντως ήταν εδώ στη γωνία. Και το μπαστούνι πρέπει να είναι του πάτερ. Και η εικόνα κάτω. Νομίζω ότι κάτι δεν με θέλει εδώ. Τι κι αν είναι πάρα πολύ επιθετικό. Πόσα θα ρίξεις? Πόσα? Εδώ θα μου όλο το βράδυ. Δείξε μου τι είναι αυτό που θέλεις. Εντάξει, έχει αγρέψει. Έχουν αγρέψει τα πάντα. Έχουμε περάσει αρκετές ώρες μέσα στο σπίτι. Δεν μπορώ να πω ότι τα φαινόμενα, οι δραστηριότητες, ότι είναι σε χαμηλή κλίμακα, αλλά η θορύβια παντού είναι απίστευτο. Δεν ήταν μάλλον μία από τις κρεβατοκάμαρες του παππού. Δεν ξέρω τι υλικό έχουν συγκεντρώσει τα άλλα παιδιά, αλλά θα τα δούμε όλα μαζί. Ακούω φωνές. Σώνα τα παιδιά που γυρνάνε. Πάντως τα σκυλιά δεν έχουν σταματήσει λεπτό από την ώρα που μπήκαμε μέσα στο σπίτι.
Πολλοί αναφέρουν ότι καθρέφτες είναι πύλες. Λήψεις κάπως έτσι με αυτόν τον τρόπο τις κάνω. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αν μέσα από τον καθρέφτη είναι λίγο δύσκολο το να βρίσκεσαι μόνος σε ένα χώρο. Θα φωνάξω και τα παιδιά και θα επικεντρωθούμε εδώ στο να δούμε το τι μπορεί να συμβαίνει. Εδώ και από τα υλικά, το τι υλικό έχουν συγκεντρώσει. Έχω βάλει και το EVP να γράφει, οπότε θα δούμε και εκεί ήχους. Ίσως να υπάρχουν ήχοι που εγώ δεν μπορώ να τους ακούσω. Είδες τίποτα εσύ όταν πήγες πάνω? Ρε φίλε, εντάξει, τα σκυλιά πριν γάβγιζαν πάρα πολύ και είχε λίγο έτσι και η θερμοκρασία. Έχεις γράψει υλικό? Σοβαρά τώρα. Δεν έγινε αυτό. Εντάξει, μου αφήσει και την πόρτα την άλλη ανοιχτή. Είναι και εξωτερική πόρτα ανοιχτή, τώρα μπήκε στην άφηση ανοιχτή, μου σε έκανε ρεύμα. Λες. Βλέπεις, μαλάκα. Τίποτα. Ένα από εδώ. Δεν είμαστε κάτω τον καθρέφτη. Ναι. Λες να ήταν από τον αέρα θα ήταν. Ναι, από τον αέρα θα ήταν μάλλον. Καθίστε λίγο να δούμε τι παίζει. Έχω και αδυναμία στις κούκλες. Είναι λίγο βαρύ το πλήν όμως. Εδώ εστίασα ότι είναι ο χώρος που έχει τις περισσότερες δραστηριότητες. Εσύ έξω τι ένιωσες? Όταν έκλεισε έτσι τόσο απότομα η πόρτα δεν το περίμενα. Ποια πόρτα ρε? Η εξωτερική πόρτα έκλεισε πολύ απότομα, σαν κάποιος να την έκλεισε με δύναμη. Όταν ήσουν έξω, Ναι. το έχεις γράψει αυτό? Το έχω γράψει βέβαια. Και φοβήθηκα, εγώ εντάξει να... φοβήθηκα να μην είναι εδώ εκεί αυτό. Φύγαμε και πάνω πλάνα και έξω και μέσα, έχεις φτάσει... Δεν το... Ο θόρυβος δηλαδή της πόρτας που έκλεισε απότομα, όπως έβγαινε, δηλαδή... Ενώ δεν κλείνει έτσι πόρτα να πούμε, σαν κάποιος να την έσπουσε απότομα. Σαν μια δύναμη, ας πούμε. Ναι, ναι. Ένα ραδιόφωνο άνοιξε. Ψαλμοδία ακούγεται. Άρχισε αυτό. Ακούτε τα βήματα. Λάκα, εδώ είναι τα βήματα. Βήματα τώρα αυτό. Το άκουσες αυτό το πράγμα? Ναι, αλλά τι ήταν αυτό? Τι ήταν όμως αυτό? Εγώ στα βήματα, το άκουσα και στο ψαλμοδία ακούγεται. Καλά, Αντώνη, εγώ πάω να βγω έξω, ρε φίλε, δεν παίζει αυτή τη φάση. Για κανένα λόγο. Κάτι άλλο. Δεν εγώ βγαίνω έξω και από εκεί πέρα. Εγώ φεύγω.
Άρα εδώ στο σπίτι το μόνο αρνητικό που υπήρχε, να το πούμε αρνητικό, Ναι. ήταν οι εξορκισμοί που έκανε ο πάτερ. Το Μάλλον. πιο αρνητικό. Ναι. Μα και οι παπάδες άλλοι δεν το φοβούνται. Δεν τα διαβάζουν. Δεν τα διαβάζω. Όχι. Αλλά η Εκκλησία το πιστεύει τον εξορκισμό. Βέβαια. Το πιστεύει και αλλά άλλοι για να το κάνουν όχι. Για να πάρετε μία γνώμη, σε έναν παπά άμα το ρωτήσετε, οποιονδήποτε, θέλω έναν εξορκισμό για αυτό το πράγμα, θα σου πει όχι. Φοβούνται για τον εαυτό τους. Στην εκκλησία δεν γίνονται εξορκισμοί, μόνο εδώ στο σπίτι τους έκανε και στην εκκλησία. Και στην εκκλησία, ναι, βέβαια. Δεν ξέρω. Εσύ θα μου πεις. Είναι έντονο. Δεν ξέρω. Πώς θα το λάβεις. Άστο φως. Άστα να υπάρχει Έτσι. φυσική ηρεμία. Ναι. Να κάτσουμε από εκεί λοιπόν. Εγώ βάζω ένα γράφει. Πού θα κάτσεις. Θα κάτσουμε από εκεί. Είναι καλό να αφήνεις το χώρο χωρίς παρεμβολές. Όπως θα είναι και το δεν είμαστε εδώ. Ναι. Εσύ πώς νιώθεις εδώ ρε παιδί μου, σ' αρέσει. Εδώ λίγο να ανατριχύλα λίγο, αλλά Εγώ κάτσα προγνωσμός μου. Έβγαλα τα παιδιά έξω να πάνε να κάνουν μια περίμετρο και κάθισα λίγο, δεν ήθελα λίγο να ηρεμήσει ο χώρος. σε ενοχλήσει τίποτα εδώ. Ναι. Σε πλησίασε. Σου μίλησε. Όχι, αλλά μου έδειξε πολύ έντονα την παρουσία του. Κάτι κατοικεί εδώ. Εγώ νιώθω ότι είναι από εκεί, στο διπλανό δωμάτιο. Από το δρόμο. Εδώ είναι ένα σπίτι που εγώ δεν θα έμενα μέσα εδώ. Άρα είναι κάτι τόσο κακό. Δεν θα έμενα να κατοικήσω εδώ πέρα στο σπίτι. Out. Για μόνο. Τώρα για μια φορά που ήρθα για να δω τι συμβαίνει, μέχρι εκεί. Δεν θα ήθελα να ζω σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Με τόσα πολλά φαινόμενα ενεργειακά. Κυρίως στη Ρία μες στην κίνδυνα. Νομίζω ότι προστατεύει τον που δεν φοβάται. Και ότι το μυαλό της προσπαθεί να τα αποβάλει όλα αυτά. Γιατί μια φορά μας είπε ότι ναι, ακούει, κάνει, δείχνει, αλλά την άλλη δεν φοβάται. Οπότε βλέπει περιστατικά και δεν θέλει να τα αποδεχτεί. Εγώ αυτό κατάλαβα πάνω με αυτά που είπε. Ότι ναι, μεν υπάρχουν περιστατικά, αλλά δεν θέλει να τα αποδεχτεί. Είναι και μια προστασία για αυτήν, γιατί μένει μόνη της σε έναν τέτοιο χώρο. Θα προσπαθήσω να τις πάρω πιο γρήγορα από εδώ. Δεν είναι φυσιολογικό να άνθρωπος να μείνει εδώ μέσα. Απλώς επειδή τα περιστατικά γίνονται καθημερινά, μας είπε για το διακόπτη, μας είπε και άλλα πολλά που δεν θα έχει προσέξει. Τα έχει συνηθίσει πλέον, της φαίνεται καθημερινότητα αυτό το πράγμα που γίνεται. Σε εμάς δεν φαίνεται καθημερινότητα και φαίνεται πολύ έντονο, γιατί δεν συμβαίνει στην καθημερινότητά μας. Εδώ οι παρουσίες είναι πολύ έντονες. Νιώθω σαν να συμπιέζει κάτι την ψυχή μου εδώ μέσα. Αυτή τη στιγμή αισθάνομαι σε άλλη διάσταση. Στη μάτια είναι και ήχη, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι κενό. Δεν ακούγεται τίποτα, προγνώρισε το πρέπει να είναι χαμός. Το μόνο που με τρόμαξε προχθές
Την έπαιρνα πολλές φορές τηλέφωνο και μου ήταν η γυναίκα. Και στο σταθερό, επειδή το έχω αποθηκευμένο Παπαγιάννη, δεν το ξέρω το τηλέφωνο. Σήκωσε, μου απάντησε άντρας, σαν να μου μίλαγε από το πηγάδι που λέμε. Σε αυτό το νούμερο. Στο σταθερό. Λοιπόν, έκασα το τηλέφωνο του λες και ξαναπήρα στα καπάκια. Αυτό είναι επικίνδυνο που δεν είναι. Όχι. Αν δεν το ενοχλούμε, ας πούμε. Αυτό είπαμε να ανάψουμε αυτό το παιδί. Πάμε Σάντο. Βάστα το φως. Ή κάτσε. Κοίτα εδώ κάτι. Έφυγε από την κάμερα χωρίς να το βγάλω. Για να με καταγράψει. Τι νιώθεις? Προηγουμένως άκουσα κάτι μέσα, το άκουσες. Το κρεβάτι πάλι. Εκεί που ήμασταν. Είναι η κουπάνα. Έλα. Νομίζω ότι εισβάλλουμε στο χώρο του πια. Νομίζω ότι εισβάλλουμε στο χώρο του. Πολύ αρνητική ενέργεια. Έχει πολύ αρνητική ενέργεια. Ναι. Πάρα πολύ. Από προχθές δεν ξέρω τι μου κάνει. Δεν Τι? Άκου το σκυλί. Το άκουσες αυτό? Κοίτα, δεν ξέρω πουθενά άλλο. Όλα εδώ μπροστά μας. Όλα εδώ μπροστά μας. Εδώ δεν φυσάει τίποτα. Τίποτα. Όλα εδώ μπροστά. Εδώ μπροστά μόνο.